Ωραία. Αρχικά είμαστε Volt Motion Productions. Να μην το ξεχνάμε. Όλα ξεκίνησαν πριν ξεκινήσουμε. Καθώς μιλούσαμε εγώ με τον Τάσο μέσω του LinkedIn, είχαμε μία επαφή περί sound design γενικά και ο Τάσος μου είχε προτείνει να πάμε για καφέ όταν θα γυρνούσα εγώ από Αθήνα, καθώς βρισκόμουν στην Αθήνα. Και είχαμε δηλαδή όσο καιρό ήταν στην Αθήνα από το πρώτο μήνυμα και όλα αυτά τα πράγματα, γιατί ακόμα θυμάμαι, ήταν σε κάποια φάση να έχει δει το πορτοφόλιό μου μέσα στην Unreal Engine και όλα αυτά τα πράγματα, πολύ ενδιαφέρον. Πιάσαμε λίγο την κουβέντα ανά καιρούς και με το που ήρθε Θεσσαλονίκη βγήκαμε απλά για ένα καφέ και πήγαμε για αυτόν τον καφέ και δεν χρειάστηκε κάτι άλλο πέρα. Δεν χρειάστηκε κάτι άλλο. Από ένα καφέ και ξεκάθαρα, άντε να πω το πολύ 30 λεπτά για να καταλάβουμε ότι όπα. Είμαστε στην ίδια σελίδα. Ναι, το mindset ήταν ίδιο, η ίδια σελίδα ήταν ακριβώς όλα ακριβώς. Και τα ενδιαφέροντα και οι ιδέες, δηλαδή χωρίς να έχουμε μιλήσει για τις ιδέες. Μόνο που πέταξα εγώ 2-3 πράγματα και πράγματα που θέλω να κάνω εγώ και πράγματα που θέλω να κάνει ο Χρήστος, ήταν ξεκάθαρα το επόμενο πράγμα που ήθελε να πει ο άλλος στην κουβέντα. Και αυτό που ήθελα να ακούσω και εγώ προσωπικά, γιατί ήρθα από την Αθήνα πραγματικά πάρα πολύ συμπιεσμένος. Ναι. Και μάλιστα κιόλας εκείνη την ημέρα ήμουνα σε φάση να το αναβάλω ή όχι, καθώς ήμουν υπερβολικά κουρασμένος από ξενύχτια, πάρα πολλά πράγματα είχαν πέσει στο κεφάλι μου και κατόρθωσα ο Τάσος μέσα όντως σε μισή ώρα να μου δώσει αυτό που ήθελα να ακούσω που δεν το άκουσα τα προηγούμενα χρόνια και καταλάβαμε αμέσως και οι δύο από κοινού ότι είμαστε στην ίδια σελίδα. Και όλα τα υπόλοιπα είναι απλώς ιστορία. Και νομίζω ότι το ίδιο βράδυ πριν φύγουμε ήρθαμε από εδώ, Ναι. Το ίδιο βράδυ είχαμε έρθει από εδώ και νομίζω 2 μέρες μετά ή άμα δεν ήταν και την επόμενη, ήρθαμε εδώ και είχαμε τραβήξει το πρώτο βίντεο. Ακριβώς έτσι, ναι. Ήταν πάρα πολύ άμεσο όλο αυτό. Δηλαδή... Δεν πήρε 2-3 εβδομάδες, μιλούσαμε λίγο. Σου λέω, επόμενη μέρα εδώ και από εκείνη τη μέρα νομίζω κάθε μέρα βρισκόμασταν εδώ. Ωραία, μιλάμε τώρα για την ταινία Entangled του Νικ Χριστούδη. Όταν μου είπες ότι έστειλε την ταινία, εγώ δεν είχα καμία ιδέα για το τι είδος ταινία είναι. Οκ, εντάξει, κομπλέ. Πατάμε, ξέρω play. Ένα από τα πρώτα πράγματα που ήξερα εγώ πάντα ότι λέω είναι ένα μεγάλο bullet που είχε μείνει καιρό, ρε φίλε, να γίνει ένα μεγάλο tick. Horror ταινία. Που είναι το στοιχείο μου. Και ξέρεις τώρα, εγώ δεν έχω ιδέα τώρα. Πατάμε play. Παίζουν 20 δευτερόλεπτα και στην οποία είναι horror. Και πολλά είπες. Φίλε, την άχτηκα από την καρέκλα μου και ούρλιαξα μέσα στο στούντιο. Ωραία. Και λέω, ναι, ρε φίλε. Από τη χαρά του. Ναι, ρε φίλε. Τη χαρά του, γιατί πρέπει να δείτε όλη την ταινία για να καταλάβετε τι σημαίνει. Οπωσδήποτε να δείτε αυτή την ταινία. Γαμάει. Ναι, έβρισα, sorry. είναι πάρα πολύ unique. Δεν θέλω να πω το κλασικό ότι είναι πάρα πολύ καλή, γιατί θα το αδικήσει. Θεωρώ ότι είναι πολύ unique. Έχει δηλαδή κάτι το οποίο και προσωπικά βλέπουμε γενικά πάρα πολλές ταινίες μικρού μήκους είτε μεγάλου γενικά ή εγώ προσωπικά έχω κάνει και στο παρελθόν. Έχει ένα πολύ διαφορετικό χρώμα το οποίο αυτόματα σε κάνει να είναι τόσο ελκυστικό στο να θες να δημιουργήσεις επάνω και να μην έχεις περιορισμούς. Ξεκάθαρα, ήταν ένας καμβάς. Και επίσης ένα πράγμα που μου άρεσε, πόσο ανοιχτό σου ήτανε, κάνω τη θέση. Ναι, αυτό εντάξει. Αυτό δεν θα σου τύχει σκηνοθέτη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι. Ειδικά σε μια τέτοια ταινία που εμένα αυτό που με. Ειδικά όταν την πήρα σπίτι και ξεκίνησα να χτίζω λίγο τις ατμόσφαιρες με τα synthesizer και όλο το concept. Το οποίο πρέπει να πεις ότι ο ήχος... Γενικά εντάξει, θα μπούμε και στο κομμάτι του ήχου. Ναι. Είναι ότι με το που είδα την ταινία και ειδικά όταν μου το εξήγησε λίγο το concept από πίσω, χωρίς spoils, το τι παίζει, δώσε όλες οι κινήσεις που έχει κάνει σκηνοθετικά με την κάμερα μέσα στα πώς είναι οι σκηνές, το πώς είναι χωρισμένο το timeline μέσα στην ταινία και το πώς γυρίζει, έδωσε όλα τα πατήματα για να ήταν ξεκάθαρα ένας άσπρος καμβάς, χωρίς περιορισμούς και απλά να ζωγραφίσεις και να πετάξεις μπλαμπογιές πάνω. Αυτό. Σου άρεσε πάρα πολύ την Ναι, δεν υπήρχε, ναι, όχι έτσι. Κατάλαβες, τέρμα ξεκάθαρα εμπιστοσύνη. Κάντο. Δηλαδή, μπορεί εγώ πολλές φορές, γιατί ξέρεις πάντα μέσα σε αυτόν τον χώρο, πάντα
φοβάσαι να πεις ότι θέλω να δοκιμάσω αυτό. Γιατί ξέρεις ότι ο άλλος θα το ρίξει και θα είναι μετά όχι. Ναι. Και φοβάσαι να του δώσεις παραπάνω έβρισμα, να σκεφτεί, γιατί ξέρεις ότι μετά θα φάει την προποδιά στο κεφάλι μόνος του. Ναι, παρόλα αυτά όμως η ταινία. Αλλά παρόλα αυτά ήταν, μόλις σου άκουσε μια ιδέα, ναι, πάμε, δώσ' το. Το σκέφτομαι έτσι, δώσ' το εσύ είναι 100. Ξεκάθαρα η συγκεκριμένη ταινία μας έβασε το πάτημα στο να μπουστάρουμε ό,τι έχουμε από θέμα φαντασίας και σκέψης, και γι' αυτό μας πήρε και αρκετό καιρό. Θέλαμε να οριμάσει στο μυαλό μας, δοκιμάσαμε πάρα πολλά πράγματα και τεχνικά πράγματα δοκιμάσαμε, αλλά αυτό ήρθε σε δεύτερη μοίρα. Δηλαδή πρώτα μας ένοιαζε το θέμα της αισθητικής και της τέχνης που θα βάλουμε σε κάτι το οποίο από μόνο του ήταν ήδη τέχνη. Γιατί δεν έχει κλασικά πράγματα μέσα. Δεν λέω ότι είναι, ξέρεις, το φευγάτο το οποίο θα το δεις και θα καταλάβεις κάτι. Απλά τα χρώματα και ο τρόπος που σε κάνει να το βλέπεις και να το... έχει βάθος, έχει πάρα πολύ βάθος. Πόσο slow pace είναι σε κάποια σημεία, πόσο αφήνει χώρο στο να διπλωθεί ο ήχος πίσω. Οπότε σε συνεργασία με την απίστευτη ατάκα που ακούσαμε, ότι κάντε ό,τι θέλετε και ό,τι νομίζετε καλύτερο, όντως μας ήρθε σε προτεραιότητα ότι ξέρεις τι, θα το εκμεταλλευτούμε αυτό και θα την βαφτίσουμε. Θα βαφτίσουμε με πολύ φαντασία μέσα. Οπότε ήρθε κυριολεκτικά σε δεύτερη μήπο και τρίτη μοίρα το τεχνικό στοιχείο, ότι ξέρεις, πρέπει να είναι απόλυτα, να ακούγεται έτσι, να κόψουμε συγκεκριμένες συχνότητες με τα στάνταρ της ταινίας και του κινηματογράφου, το οποίο αποδείχτηκε να φαίνεται να είναι και το πιο εύκολο στο τέλος. Ναι, ξεκάθαρα. Οπότε δώσαμε πάρα πολύ χώρο και χρόνο μέσα στην ταινία να δημιουργήσουμε και να βάλουμε όλο το sound design και το audio post-production που σκεφτήκαμε με βάση το οποίο αυτό πήραμε. Και φυσικά σε συνεργασία και με τα παιδιά και με τον Τέο και με τον Νίκο, που τα παιδιά είναι άψογα, είναι πόσο επαγγελματίες να είναι. Ναι. Και εντάξει, ναι, είμαστε τώρα στο σημείο που... Ναι, οπότε και εμείς προσπαθούμε να παραδείσουμε το 100% για να το πάρουν, να το σηκώσουν, να το απογειώσουν, και πιστεύω ότι αυτό που θα έχετε δει ήδη ή θα δείτε τέλος πάντων θα σας αναμίξει. Το 90 με 95% της ταινίας έγινε από ήχους που γίνανε κυριολεκτικά από εργασίες που γινόταν μέσα στο στούντιο. Τους πήραμε, γκρεμίζαμε τις τουαλέτες, γκρεμίζαμε τοίχους, είχαμε... Πώς λέγεται αυτό το τέτοιο, το drill, πλακάκι, όχι drill όμως, αυτό που δονείται στον τοίχο για να σπάσεις το πλακάκι για να το βγάλεις. Τώρα καταλαβαίνετε γιατί ασχολήθηκα με τον ήχο και δεν γίναμε κάποιο άλλο επάγγελμα. Ναι, γενικά από πάρα πολλές εργασίες που γίνανε εξωτερικά από το στούντιο εδώ πέρα, μαζέψαμε ό,τι είχαμε και ο κύριος από εδώ πέρα έκανε το κουτί. Συγγνώμη, να πω και ποιο είναι το αστείο. Αυτά γίνανε πριν πάρουμε την ταινία. Πριν πάρουμε την ταινία. Ναι, εγώ είχα φτιάξει πάνω κάτω το χρώμα της ταινίας πριν μου ήρθε η ταινία. Ναι, ισχύει. Και με το που είδα την ταινία, λέω φίλε, γι' αυτό είναι. Ναι. Εντελώς τυχαία τώρα. Αυτό, δηλαδή συνδυάσαμε όλο αυτό το κομμάτι. Και είναι και ένας από τους λόγους αυτή η πράξη ότι ναι, είμαστε η Volt Motion Productions. Αυτό σκεφτόμαστε. Προσπαθούμε να σκεφτούμε το κάτι διαφορετικό. Ο άνθρωπος πήρε ήχους τα οποία τα προοριζόντουσαν τέλος πάντων για να δημιουργήσουμε βιβλιοθήκες που κάνουμε και θα συνεχίσουμε να κάνουμε αρκετές βιβλιοθήκες, και είδε το vision και σου λέει ότι αυτά θα τα χρησιμοποιήσω εδώ. Και έκανε όλο το κούγκικ, όλη τη μαγειρική, ναι, δηλαδή με αυτά εδώ. Όλη την έβγαινε και με αυτό. Ναι, δηλαδή τι να πω τώρα, συρσήματα από πλακάκια στο πάτωμα, συρσήματα από τη λεκάνη τουαλέτας. Κραυγές από την κοπέλα του υδραυλικού που τρυπούσε τα πλακάκια. Ναι, τώρα όλα αυτά τώρα είχαμε... νομίζω το μικρόφωνο στο hall, ναι, το για να πάρει λίγο και τον ηχό, γιατί ο χώρος έξω έχει πάρα πολύ ωραίο reverb, για να έχει και λίγο μια φυσικότητα. 3 ώρες, ρεκ εδώ, πήραμε καφεδάκι εμείς εδώ πέρα μέσα, οι άλλοι τρυπούσαν, σπάγαν πλακάκι, και σε κάθε πλακάκι που έσπα και ακουγόταν τέλεια, εγώ ήμουν εδώ πέρα μέσα και μόνο μου χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Ναι, γιατί ήξερε τι θα κάνει. Ήξερα κάθε ήχο, επειδή το άκουγες, λες, ωραία φίλε, δες πως ακούστηκε αυτό. Θα τα περάσει από εδώ πέρα μέσα, και κάτι το οποίο έγινε και στην ταινία, το οποίο κυριολεκτικά μαγείρεψε πλήρως ό,τι ήχο είχε, εκμεταλλεύτηκε ό,τι ήχο είχε και το βάλαμε μέσα στην ταινία. Δημιούργησε αυτή την κλειστοφοβία, αυτό το χρώμα το οποίο ήθελε και ο Νίκος, γενικά ήθελαμε να βγάλουμε όλοι μας, και
Ναι, δείχνει ότι είμαστε λίγο παλαβοί και τρελοί, αλλά αυτό θεωρώ ότι είναι που μας κάνει να ξεχωρίζουμε και να μας δίνει και παραπάνω έμφαση και λόγο στο να αγαπάμε το sound design και όλο το audio production. Και όχι μόνο αυτό, είναι αυτό που λέμε πόσες φορές. Δηλαδή, οποιοδήποτε συνεργάζεται μαζί μας, θέλω να νιώσει. Ότι δεν θα κρεμίζουμε πάντα τουαλέτες. Φίλε, τι λες, εγώ το έχω ξεφτεί. Θα πάρω μικρόφωνο και θα πηγαίνω έξω σε τέτοιο. Θα ακολουθώ μαραγκούς από πίσω. Πού πας? Τι πας να σπάς? Ναι, ρε φίλε. Λοιπόν, όσο αφορά για τη μουσική, Jordan Paul Russo, λέγεται το παλικάρι. Τα soundscapes. Δηλαδή, τι να σου πω, ρε φίλε. On the point, πλήρως. Full on the point. Και πόσο πολύ μου έδωσε με ένα πάτημα. Γιατί και αυτά είχανε. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι γιατί ναι, μεν το sound design και όταν λέμε sound effects, η μουσική είναι μουσική. Και το καταλαβαίνεις. Ναι, έχει μια νότα. Ναι. Αλλά όλα τα υπόλοιψη ατμόσφαιρες είναι κάτι που δεν το λες μουσική, δεν το λες soundtrack, αλλά είναι σαν να βρίσκονται στο ίδιο universe και κάπως σαν να αγκαλιάζουν τη μουσική. Ήταν ακριβώς και. Ακριβώς κάτσανε, επειδή είχαν ακριβώς το ίδιο pace και μου έδωσε και πάρα πολύ κίνητρο να βασιστώ πάνω στη δικιά του μουσική και να πιάσω αυτό το slow pace χωρίς πολλές αλλαγές. Δεν είναι ότι είναι κάποια μουσική track το οποίο έχει συνεχόμενη αλλαγή. Ναι, είναι πάρα πολύ ένα συνεχόμενο ήδη πράγμα χωρίς πάρα πολλές αλλαγές. Κρατάει μια ατμόσφαιρα, ξέρει ποια είναι αυτή και το συνεχίζει. Τρομερή δουλειά έκανε, ναι. Και το συνεχίζει. Και φάνηκε και αυτός ότι ήταν στο ίδιο universe και στο ίδιο page. Με όλο το συνεργείο που έχει επιλέξει ο Νίκ. Νομίζω ότι ο Νίκ γενικά έχει κάνει τρομερές επιλογές. Δηλαδή ήταν σαν να ήξερε και δεν ήξερε. Αλλά στο τέλος ήξερε ότι όλοι θα είναι στο ίδιο. Ναι, ξεκάθαρα. Στην ίδια πίστα, στην ίδια σελίδα. Δεν ξέρω πώς το έκανα αυτό το πράγμα. Γιατί ξεκάθαρα αυτή η ταινία βλέπεις ότι φαίνεται, θέλω να πιστεύω, πρώτα γελάσαμε, περάσαμε όλοι καλά. Καταλάβεις για αυτό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, όλοι εκφραστήκαν ακριβώς όπως θέλουν να εκφραστούν, χωρίς περιορισμούς, χωρίς εγώ το θέλω έτσι γιατί έτσι. Έτσι ακριβώς. Και νομίζω αυτό όλο το feel και το αίσθημα και ότι πρώτα λέγαμε ή πόσες φορές έλεγε ο ίδιος. Ναι, όλα τα γυρίζουν ωραίες στις ταινίες, αλλά γι' αυτό που είμαστε τώρα εδώ πέρα και το κάνουμε, γι' αυτό το κάνω. Ακριβώς. Και αυτό είναι δύσκολο στο post-production. Γιατί συνήθως. Είναι αγχωτικό. Ναι. Είναι αγχωτικό, είναι πιεστικό, κανένας δεν ξέρει τι θέλει. Χαμός γίνεται, ναι. Τα τρως όλα στη μάπα σου. Αυτό. Οπότε ήταν με διαφορά η πιο ευχάριστη εμπειρία. Και προσωπικά και σαν πόλεμο.